Σας υπενθυμίσουμε το εξής, ότι τα δύο βασικά εργαλεία κάθε πολιταρχικού καθεστώτος είναι η καταστολή, είτε εμφανής είτε και καλυμμένη, και η προπαγανδιστική λιμπελογραφία με συνοδοιπόρο τη δικαστική μέθοδο των μηνύσεων, των αγωγών κτλ. Και αυτό το λέμε διότι από τη Δευτέρα και μετά θα γραφούν και θα ακουστούν ούκο λίγα. Γι' αυτό θα κλείσουμε αυτή τη μικρή παρένθεση λέγοντας σας το εξής ρητό. Ο σοφός πιστεύει τα μισά από όσα διαβάζει. Ο ιδιοφυής ξέρει ποια μισά να πιστέψει. Η διαμαρτυρία μας έχει ως στόχο να καταδείξει και να φωνάξει σε αυτά τα αυτιά που πρέπει ότι ορκιστήκαμε άπαξ να προστατεύουμε το Σύνταγμα, το έθνος, τη δημοκρατία και την κυριαρχία των Ελλήνων. Αλλά και αυτά τα αυτιά πρέπει να πράξουν αυτά που επιβάλλει ο δικός τους όρκος. Γιατί ενώ όλοι εμείς ορκιστήκαμε να προστατεύουμε τους θεσμούς και τη δημοκρατία, αυτοί ουσιαστικά την έχουν καταλύσει. Με την ανοχή και συμμετοχή σε σκάνδαλα, με την ατιμωρησία των προτετείων, με την ψήφιση νόμου για διαγραφή πράξεων, χωρίς νοσοκομεία, εναντίον του ελληνικού λαού. Όταν βιάζεις τους θεσμούς, εσύ ο ίδιος πώς απαιτείς να σε σεβαστούν οι υπόλοιποι. Διαμαρτυρόμαστε για την κατάργηση της επιστρατεύσεως και μετεκπαιδεύσεως των εφέδρων, γενικά και ειδικότερα για τους προερχομένους από τις ειδικές δυνάμεις. Όταν καταργήσει μάχη με εφεδρεία, δίνει στο μήνυμα στον οποιονδήποτε να λέει δεν έχω άλλους, λυπηθείτε με. Τους εθνοφύλακες ακρίτες και δώσατε ζωτικό χώρο και αέρα να κινούνται άνευ φόβου διάφοροι ύποπτοι και ξενοκίνητοι τελώνιδες που εγείρουν και αξιώσεις σε περιοχές ευαίσθητες όπως η Θράκη και η Μακεδονία. Ουσιαστικά ξεδοκιάσατε την πρώτη γραμμή ανάστασης. Για το κλείσιμο των στρατοπέδων χάρη της όποιας οικονομικής δυσπραγίας του κράτους. Όταν θέλεις να κάνεις οικονομία, καταργείς πατάλες, οφίτσια και διάφορες άλλες δαπάνες που δεν σου χρειάζονται ούτως ή άλλως. Δεν ακροτηριάζεις τα άκρα σου τα οποία θα τεθούν επί του πεδίου της μάχης προκειμένου να προστατεύσουν αυτό το κράτος και αυτό το λαό. Μα επιτέλους δεν το καταλαβαίνουν ή δεν θέλουν να το καταλάβουν. Τις κυβερνήσεις τις ψηφίζει ο λαός για να του παρέχουν πέραν όλων των άλλων το κυριότερο συνταγματικά καθιερωμένο δικαίωμα, τη δυνατότητα εν ειρήνη να δημιουργούν, να υπάρχουν, να ζουν ελεύθεροι. Με τις εφαρμοζόμενες τακτικές όμως, η ελευθερία των Ελλήνων τίθεται και αυτή όπως και τα εισοδήματά τους στη κλίνη του Προκρούστη και ό,τι απομείνει θα ριχθεί θυσία μέσα στο λαβύρινθο του Μηνόταυρου. Διαμαρτυρόμαστε για την απαξίωση που έχει καταστεί κανόνας κάθε ένστολου άντρας και γυναίκας των ενόπλων δυνάμεων από την εποχή της καταπολίτευσης της Μεσόγειας. Το χειρότερο όταν μέσα τους βάλατε το σαράκι της πολιτικής. Οι ένοπλες δυνάμεις δεν είναι καρβέλι να κοπεί σε φέτες και δεν πρέπει να έχει καμία σχέση με παιχνίδια πολιτικά, τα οποία εν τέλει αποβαίνουν εις βάρος της συνοχής και της πειθαρχίας των δύο βασικότερων πυλώνων του στρατεύματος. Οι περίοδοι των ξενοκίνητων δικασμών και του αντοσπαραμισμού παρήλθαν ανεπιστρεπτοί. Δεν μπορείτε πλέον με τίποτα να ξεχωρίσετε το λαό από το στρατό. Γιατί πολύ απλά η δεξαμενή κάθε στρατού είναι η οποία λαϊκή του βάση. Ψηφίζετε νόμους που καταργούν τις καμπάνες. Φωνάζετε στετόρια για την κατάργηση του Ιερού Συμβούλου του Σταυρού από τη σημαία, των εικόνων από τις αίθουσες των δικαστηρίων, τις αίθουσες των σχολείων, την κατάργηση της προσευχής. Περισσότερους από γενναίες ως πλάσες. Μετήλασαν ρακέρδιτοι και αγράμματοι όπως ακριβώς το είπε κάποιος εκ των κρατούντων 400 χρόνια σκληρής δουλείας. Και τώρα πάτε με πλάγια οδό να μας τους βάλετε επικυρίωργους. Δεν θα περάσει. Σας δίνουμε το λόγο μας. Η αξιοπρέπεια, η εθνική μας αξιοπρέπεια
Το περήφανο ελληνικό φιλότιμο ήταν και είναι η κινητήριος δύναμη της ψυχής αυτής που στα δύσκολα μας κάνει όλους μια γραφιά και γράφει λαμπρές σελίδες στην ιστορία. Μας διασύρατε διεθνώς, λέγοντας μας κοπρίτες, τεμπέληδες, αντιπαραγωγικούς και άλλα χαριτωμένα. Ήρωες, τιμή και δόξα στους ήρωες! Τιμή και δόξα στους ήρωες! Τιμή και δόξα στους ήρωες! Αυτή η χώρα έχει μια μεγάλη ευλογία. Όταν τη στερεί την ελευθερία, γεννάει κανάριδες και γεννάει πουρλοκέρδες στους Πορτοποτάμους. Δεν θα σας κουράσω άλλο. Εκτός από τιμημένους Έλληνες, μέσα τους έχει θαμμένους και όσους θέλησαν να την κατακτήσουν. Μαζί με τους προδότες που συνεργάστηκαν με αυτούς. Και τελειώνουμε με την εξής ρίση του συντάγματος. Η τήρηση του συντάγματος επαφίεται στον πατριωτισμό των Ελλήνων που δικαιούνται και υποχρεούνται να αντιστέκονται με κάθε μέσο εναντίον οποιοδήποτε επιχειρεί να το καταλύσει με τη βία. Και θα είμαστε πάντα εδώ να σας το μιλήσουμε. Ησυχία, ενός λεπτού σιγή. Ενός λεπτού σιγή. Θα παρακαλώ να τηρήσουμε ενός λεπτού σιγή στη μνήμη του. Άντρες, προσοχή! Αδέρφια, ζείτε, εσείς μας οδηγείτε! Αδέρφια, ζείτε, εσείς μας οδηγείτε! Ζείτε, εσείς μας οδηγείτε! Θα αναφωνήσουμε τον εθνικό ύμνο, θα δούμε τα συνθήματα που είχαμε και αυτά που έχουν τυπωθεί στις ψυχές και στις καρδιές όλων μας, αλλά και όλων των Ελλήνων, γιατί είμαστε όλων των Ελλήνων, γιατί είμαστε και εμείς Έλληνες, από όλες τις τάξεις, από όλες τις μερίδες. Κατάταξη και παράταξη που είχαμε κατά τον ερχομό μας εδώ. Ήτι σε δημιουργίες με τη σημαία μπροστά και σημείο διάλυσης θα είναι η Ομόνια. Το ζυγούς κλείσατε θα δει η Ομόνια. Έγινε από όλους κατανοητό. Μάλιστα! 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 Η κατάθεση Στεφάνου μας κάναν την τιμή και μπορούμε να το καταθέσουμε εδώ μπροστά. Μας κάναν λοιπόν την τιμή και μπορούμε να το καταθέσουμε εδώ μπροστά. Γιατί? Προσοχή! Φοβόνται. Τροπή! Είμαστε όλοι μαζί! Γιατί να στο πάθετε, Νωρίς από την όψη του σπανιού την τρομερή, σε γνωρίζω από την όψη που με πια μετράει τη γη. Απ' τα κόνα λαμπρανμένη τον Ελλήνα τα ιερά και σαν πρώτα πατριωμένη χεροκέρα ελευθεριά και σαν πρώτα πατριωμένη χεροκέρα ελευθεριά και σαν πρώτα
Κωνσταντίνος! Ψηλά! Τρία και ψηλά! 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 Τα πράσινα μπερέ! Ψηλά! Ψηλά! Τα πράσινα μπερέ! Ψηλά! Ψηλά! Τα πράσινα μπερέ! Έχω ένα όνειρο και μια κρυφή χαρά. Έχω ένα όνειρο και μια κρυφή χαρά. Κεράκι να ανάψω μες στην Αγία Σοφιά. Έχω ένα όνειρο και μια κρυφή χαρά. Να δω τη Βόρειο Ήπειρο σε χέρια ελληνικά. Έχω ένα όνειρο και μια κρυφή ευχή. Κομμάτω να με θάψουνε σ' αυτή την Άγια Γη. Μέσα στην Αγία Σοφιά. Μέσα στην Αγία Σοφιά. Έχω ένα όνειρο και μια κρυφή χαρά. Κεράκι να ανάψω μες στην Αγία Σοφιά. Άντρες! Ένα πρωί με φώναξαν να μπω μες στην Τουρκία. Ένα πρωί με φώναξαν να μπω μες στην Τουρκία. Ένα μπερέ που δώσανε με όπλο και στολή. Ένα μπερέ που δώσανε με όπλο και στολή. Να μπω να κυνηγήσω το τουρκικό σκυλί. Να μπω να κυνηγήσω το τουρκικό σκυλί. Μανούλα μου γλυκιά. Ακούς, ακούς, μανούλα μου γλυκιά. Κεράκι πήγα κι ανάψαμε στην Αγία Σοφιά. Σύνταξη δημιουργιών άμεσα, διοίκησης διοίκησης τώρα. Πάμε! Δημιουργία αυτή! Δημιουργία αυτή! Πάμε! Στη γη! Είδε! Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αντρές, θα πάρουμε τον ομολόγιο κανονικά προς τα πίσω. Το νου μας είμαστε οι τελευταίοι. Το νου μας το νου μας. Στην Τουρκία για να
ελληνικός. Όποιος δεν ακολουθήσει όλα να τα συναντήσει. Τουρκί θα ξεχνώ. Πιο πίσω, αν έχετε την καλοσύνη. Θα εκδικηθώ. Ευχαριστώ, πιο πίσω. Ευχαριστώ, πιο πίσω. Το βλέμμα των αγώνων σου που έτρεχε νερό. Πιο πίσω από τις ευκαιρίες, παρακαλώ παιδιά. Λίγο πιο πίσω. Πιο πίσω. Πίσω, σώλομαι, δεν θα σας ξεχνώ ποτέ. Δεν υπάρχουν άλλοι. Σώμα και ψυχή. Σώμα και ψυχή. Κατέλειο κατοχή. Κατέλειο κατοχή. Σαν κι αυτή το Ελληνικό κατσί. Σαν κι αυτή το Ελληνικό κατσί. Σαν κι αυτή το Ελληνικό λεξιπτονιστή. Σαν κι αυτή το Ελληνικό λεξιπτονιστή. Σαν κι αυτή το Ελληνικό πεζοναύτη. Σαν κι αυτή το Ελληνικό πεζοναύτη. Όπως κοιτάς δεξιά είναι. Όπως κοιτάς δεξιά. Δεξιά, έλα δεξιά. Πίσω ρε μαλάκα. Τι μου λες ρε μαλάκα, μπροστά στη Βουλή, έλα. Πάμε τον Αγγελονέα στο κοστούμι.